Ανοίγεις το κινητό σου για 10 δευτερόλεπτα και βγαίνεις νιώθοντας χειρότερα από ό,τι μπήκες. Δεν είδες τίποτα κακό, απλώς είδες ζωές άλλων ανθρώπων. Κι όμως, αυτό αρκεί για να νιώσεις ότι η δική σου δεν φτάνει. Γιατί συμβαίνει αυτό και γιατί δεν μπορούμε απλά να σταματήσουμε να συγκρινόμαστε, είναι αυτό που θα δούμε σήμερα. Βλέπεις έναν παλιό συμμαθητή σε ένα ταξίδι που εσύ δεν μπορείς να κάνεις. Μια γνωστή να ανακοινώνει προαγωγή. Ένα σώμα που δεν μοιάζει με το δικό σου. Και το μυαλό σου κάνει αμέσως έναν υπολογισμό. Αυτός ή αυτή έχει κάτι που εγώ δεν έχω. Δεν χρειάστηκε καν να το σκεφτεί συνειδητά. Έγινε αυτόματα μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου. Η σύγκριση δεν είναι ελάττωμα, είναι εργαλείο επιβίωσης. Για χιλιάδες χρόνια το να ξέρεις πού βρίσκεσαι σε σχέση με τους γύρω σου, δηλαδή ποιος έχει περισσότερη τροφή, ποιος είναι ο πιο δυνατός, ποιος έχει περισσότερη επιρροή στη φυλή, ήταν κυριολεκτικά θέμα επιβίωσης. Το μυαλό μας έμαθε να συγκρίνει αυτόματα γιατί κάποτε αυτό μας κρατούσε ζωντανούς. Το πρόβλημα είναι πως αυτός ο μηχανισμός φτιάχτηκε για μια φυλή 150 ανθρώπων και όχι για δισεκατομμύρια ανθρώπους. Και εδώ λοιπόν μπαίνει το μεγάλο πρόβλημα της εποχής μας. Ο εγκέφαλός μας δεν φτιάχτηκε για να συγκρίνεται με χιλιάδες ανθρώπους την ημέρα. Φτιάχτηκε για να συγκρίνεται με τους δεκάδες ανθρώπους που έβλεπε γύρω του. Τα social media δεν πρόσθεσαν απλώς περισσότερους ανθρώπους στην εξίσωση, πρόσθεσαν κάτι πολύ πιο ύπουλο. Βλέπεις μόνο την καλύτερη, την πιο επιμελημένη στιγμή της ζωής του καθενός. Ταυτόχρονα συγκρίνεις μαζί της ολόκληρη τη δική σου ζωή με όλα τα δύσκολα κομμάτια της. Συγκρίνεις δηλαδή τη δική σου ζωή με τα highlighted story του. Και το χειρότερο, αυτό δεν συμβαίνει μία φορά την ημέρα. Συμβαίνει δεκάδες, ίσως και εκατοντάδες φορές. Δηλαδή κάθε φορά που κάνεις ένα scroll. Ο μηχανισμός που κάποτε μας βοηθούσε να προσαρμοστούμε, τώρα λειτουργεί σε υπερβολική δόση και ασταμάτητα. Γι' αυτό η συμβουλή «μη συγκρίνεσαι με τους άλλους» είναι σχεδόν άχρηστη. Δεν παλεύεις με μια κακή συνήθεια. Παλεύεις με έναν μηχανισμό εκατομμυρίων χρόνων μέσα σε ένα περιβάλλον σχεδιασμένο να τον πυροδοτεί συνέχεια. Το να προσπαθείς απλά να μην νιώθεις τη σύγκριση είναι σαν να λες σε κάποιον να μην πεινάσει μπροστά σε ένα τραπέζι γεμάτο φαγητό. Αυτό που βοηθάει δεν είναι να σταματήσεις να βλέπεις τον περίγυρό σου είτε ψηφιακά είτε διαζώσεις, αλλά να αλλάξεις την ερώτηση. Αντί για πώς θα πάω σε σχέση με αυτόν, ρώτα πώς θα πάω σε σχέση με μένα πριν ένα μήνα. Αυτή η ερώτηση σε βγάζει από μια κούρσα που δεν μπορείς ποτέ να κερδίσεις και σε βάζει σε μια κούρσα όπου η πρόοδος είναι πραγματικά ορατή. Πάντα θα υπάρχει κάποιος πιο ψηλά και αυτό είναι απολύτως ok. Αν αυτό το βίντεο σε βοήθησε να το ξεκαθαρίσεις περισσότερο στο μυαλό σου, κάνε ένα like και γράψε μου στα σχόλια. Ποια εφαρμογή σε βάζει σε διαδικασία να συγκρίνεσαι καθημερινά? Subscribe και τα λέμε στο επόμενο.